Γεια σας. Είμαι η Άντι. Βασικά δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Είναι το πρώτο ελληνικό βίντεο που κάνω. Πρώτο, οπότε μην σχολιάζει κανένα. Σας έφαγα, εντάξει. Ωραία, εντάξει. Σας έχω ετοιμάσει κάτι πολύ όμορφο. Να οι τρελοί φίλοι μου που έχουμε έρθει μαζί στο Ζάπιο στην Αθήνα. Είναι πανέμορφο πρώτα απ' όλα. Βασικά αυτή είναι ο στεναγός μου στην Αθήνα. Γιατί εγώ δεν έχω μένει ξανά στην Αθήνα και μου δείχνει ρε παιδί μου τα μέρη και τέτοια. Είμαι από τα Γιάννηνα. Άμα ακούτε κάτι περίεργο, μην δώσετε σημασία. Λοιπόν, έχω κάτι για εσάς. Χριστουγεννιάτικο δώρο. Επειδή ξέρω ότι όλες αξίζουμε πολύ όμορφα Χριστούγεννα και υπάρχει κάτι τέλεια προϊόντα που απλά λατρεύω. Δείτε το κραγιόν που φοράω. Δεν είναι υπέροχο. Το ξέρω παιδιά. Λέγεται λοιπόν, να σας πω πώς λέγεται. Λέγεται Long Last Soft Matte Lipstick. Είναι το Plum Shade και είναι το 51 από τη Clinique. Είναι υπέροχο, το φοράω αυτή τη στιγμή. Βασικά πρώτη φορά το δοκιμάζω τώρα σε μένα, οπότε δεν μπορώ να σας κάνω ένα review, αλλά βλέπετε πως είναι. Το φοράω από το πρωί και τώρα πήγε 3, πήγε 4 η ώρα και ακόμα είναι έτσι. Δεν έχω βάλει άλλη, δεν έχω κάνει κάτι. Οπότε η τυχερή θα κερδίσει αυτό και το κόκκινο για Χριστούγεννα. Δείτε το, είναι το Crimson και είναι το νούμερο 45. Θα κερδίσει και αυτό και ένα make-up. Αυτό το make-up το φοράω κανονικά. Εγώ φοράω μόνο make-up από άλλες εταιρείες τέλος πάντων, αλλά επειδή δεν έχω βρει ποτέ χρώμα για μένα από Clinique ποτέ, γι' αυτό και δεν έχω πάρει, και δεν έχω βρει ποτέ για λιπαρή επιδερμίδα. Η επιδερμίδα μου φημίζει τηγάνι. Μην αγχώνεστε. Οπότε αυτό θα το συστούσα σε οποιαδήποτε άλλη κοπέλα που έχει σαν εμένα, δηλαδή που έχει πολύ λιπαρή επιδερμίδα, που έχει θέμα ακμή και τέτοια. Είναι το matte oil free makeup και είναι neutral, που σημαίνει ότι ταιριάζει σε όλες τις επιδερμίδες. Το φοράω αυτή τη στιγμή. Το φοράω και αυτό από το σπίτι, δεν έχω βάλει κάτι άλλο. Δηλαδή έχω βάλει από κάτω την ενυδατική που χρησιμοποιώ πάντα στο πρόσωπο και αυτό, και δεν έχω γίνει ακόμα τηγάνι, δηλαδή ακόμα δεν έχω γίνει ομελέτα. Καλά πάμε. Οπότε το συστήνω. Θα το ξαναγοράζω στάνταρ, οπότε η τυχερή είναι πολύ τυχερή. Και αυτό το μολυβάκι που το φοράω αυτή τη στιγμή, πάντα δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι κατάμαυρο σαν εμένα. Θα το κερδίσει πάλι τυχερή. Είναι το Intense Ebony και είναι το νούμερο 1, είναι πολύ black, λέγεται Quick Line for Eyes Intense Clinique, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και αυτό δεν το φοράω αυτή τη στιγμή, είναι βασικά είναι rouge, είναι το Ginger Pop. Το χρώμα πιστεύω θα ταιριάζει σε οποιαδήποτε άλλη κοπέλα, δείτε το. Είναι δηλαδή, το βάζω πάνω στο δέρμα μου. Κοιτάξτε, δεν φοράω rouge, αλλά το συγκεκριμένο θα το φορέσω. Κοιτάξτε πως είναι, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραίο. Κοιτάξτε λίγο, εντάξει, θα μου πείτε τι βάζεις τώρα κοπέλα μου. Αλλά τέλος πάντων, η τυχερή θα κερδίζει αυτά τα 5 προϊόντα για να έχει υπέροχα Χριστούγεννα. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε για να τα πάρετε είναι like στη σελίδα της Clinique, like σε μένα στο Facebook, να κάνετε... Έρχονται σκυλιά. Δεν είναι καλή ιδέα να κάνω το βίντεο μου έξω, αλλά αυτά. Θα σας πω τα υπόλοιπα, θα σας γράψω τα υπόλοιπα στο post. Και ευχαριστώ πολύ και κάντε ένα like, ένα thumbs up στο βίντεο και ελπίζω τα ελληνικά μου να μην σας έχουν τρελάνει. Γεια σας! Love you all, bye!